με την Ουκρανία, του πολέμου στην Ουκρανία, από την Ελλάδα προς τη ρώσικη αγορά και την Ουκρανική. Η επιδίωξη και η πίεση, τουλάχιστον η δικιά μου, προς τον Υπουργό σήμερα και η επίσκεψη ήταν επειδή πολλοί με ρωτάνε τι θα γίνει, Λάζαρε, με τα 33 εκατομμύρια, πότε θα τα πάρουμε. Εγώ βγήκα την προηγούμενη εβδομάδα στα χωριά της Νάουσας. Τα χωριά της Νάουσας ξεκίνησα. Εγώ είμαι Ναουσαίος. Δεν έχει άλλο εκπρόσωπο η Νάουσα στο ψηφοδέλτιο. Είμαι ο μόνος από την περιοχή. Το ξέρετε καλά, είμαστε χρόνια μαζί. Δεν χρειάζεται να κάνω περισσότερες συστάσεις σε σχέση με την καταγωγή μου, το Αγγελοχώρι. Θέλησα λοιπόν να δώσω απαντήσεις σε ανθρώπους που με ρωτάνε πότε θα καταβληθούν αυτά, και στην επίσκεψή μου αυτής τις προηγούμενες μέρες ήταν ένα κακό κλίμα. Και το κακό το κλίμα έχει να κάνει με τη δύσκολη οικονομική κατάσταση. Και είδα ότι αυτό το πράγμα, αν το καταφέρουμε, θα δώσει μεγάλη οικονομική ανάσα και θα αναπτερώσει το ηθικό όλων των ανθρώπων της περιοχής που κυρίαρχα στηρίζονται στην αγροτική παραγωγή. Έκανα επίσης επαφή, γιατί δεν είναι μόνο θέμα του Υπουργού Γεωργίας, είναι και θέμα του αναπληρωτή Υπουργού Οικονομικών, του κ. Σταϊκούρα, να εκταμιεύσει αυτό το ποσό. Δηλαδή, τι έχουμε, έχει συμφωνήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση να δώσει 33 εκατομμύρια ευρώ. Η διαδικασία εκταμίευσης του ποσού αυτού θα πάει σε μάκρος και κοιτάμε εμείς το συντομότερο δυνατό από εθνικά κονδύλια να πληρώσουμε αυτές τις αποζημιώσεις, αν είναι δυνατόν μέχρι τις εκλογές. Αυτή είναι η επιδίωξη. Και στη συνέχεια, όταν θα έρθουν τα ευρωπαϊκά χρήματα, να πάνε στον κουμπαρά της Ελλάδος. Αυτό θα είναι απόφαση Πρωθυπουργού, απόφαση του Υπουργού Οικονομικών. Εδώ είναι η προσπάθεια και γίνεται ένας τεράστιος αγώνας δρόμου για να τα καταφέρουμε. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, για το οποίο πήγα στον Υπουργό. Έβγαλα ήδη ανακοίνωση, δελτίο τύπου, ότι σας λέω είναι δημοσιευμένο έτσι. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρουμε. Εγώ θέλω να είμαι πάντα υπεύθυνος, έτσι, για να σας κοιτάω στα μάτια, ούτε να σας καηδέψω τα αυτιά. Όχι επειδή έχει εκλογές σε 5 μέρες, 6 μέρες, 7 μέρες. Εντάξει, πήραμε την ψήφο και μετά, γιατί εγώ θα ξαναρθώ στο χωριό. Θα με ξαναδείτε. Και 7 χρόνια έχω μια διαδρομή πολύ συγκεκριμένη. Εγώ δεν είπα ψέματα ποτέ σε κανέναν. Μακάρι να πω αλήθεια και δεν με ψηφίσει κανένας. Αλλά τουλάχιστον αυτή την έντιμη σχέση που έχω με όλους σας, που σας κοιτάω στα μάτια και κανείς δεν μπορεί να πει τίποτα για τον Λάζαρο, ότι δεν προσπάθησε, ότι διαφόρησε, ότι είπε ψέματα, αυτό δεν θα το χαλάσω. Και ας μην βγω εγώ βουλευτής. Δεν με νοιάζει. Τώρα είναι αυτό, γίνεται προσπάθεια, θα δούμε. Εγώ πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε με τις εκλογές, να τα πάρουμε αυτά τα λεφτά. 170 με 210 ευρώ θα παίξει. Δεν είναι, επειδή και κάποιοι ρωτάνε, ο Καρασμάνης που είναι από την Πέλα θα δώσει 210 ευρώ στην Πέλα και σε εμάς θα δώσει 170. Δεν είναι έτσι. Θα πάει ανάλογα με τις τιμές της περίοδου εκείνης. Πότε δεν εξήχθησαν προϊόντα, τι τιμές είχαν τα προϊόντα, μεσοσταθμικά θα παίξει 170 με 210. Αυτό είναι, φανταστείτε, μια τέτοια τιμή. Είναι αποζημίωση, θα καταβληθεί, δεν κατάσχεται, δεν είναι ελγά. Αυτές είναι ερωτήσεις, δεν είναι ελγά για να λέμε πληρώσαμε ασφαλιστικές εισφορές του 2015 και αν δεν τις έχουμε πληρώσει δεν έχουμε τη δυνατότητα να εισπράξουμε. Αυτά τα λεφτά θα εισπραχθούν ούτως ή άλλως. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο θέμα για το οποίο το συνάντησα ήταν, έχει συντελεστεί μια αδικία με τις ομάδες παραγωγών, τις μικρές ομάδες παραγωγών που δεν μπορούν να αναγνωριστούν γιατί δεν έχουν τα κριτήρια που στην Ημαρθία είναι 2.700.000 τζίρος και 300 μέλη το ελάχιστο. Έγινε μια τεράστια προσπάθεια εκ μέρους μου το τελευταίο διάστημα να αλλάξει και αυτή η υπουργική απόφαση, γιατί στην Πέλα, την όμορφη Πέλα, που έχει ακριβώς τα ίδια πράγματα με εμάς, ίδιες καλλιέργειες, εκεί ισχύουν άλλα πράγματα. Αντί για 700.000 ευρώ και 100 μέλη αντί για 300, ζήτησα να συντονιστεί και η Μαθία με αυτό που ισχύει και στην Πέλα. Και σήμερα μου έδωσε διαβεβαίωση και υπόσχεση επίσημη ότι πριν τις εκλογές και αυτό το πράγμα αλλάζει. Θα βγει η υπουργική απόφαση. Μίλησα και με τον Κουκουλόπουλο που κατά νόμο είναι αρμόδιος, ο αναπληρωτής υπουργός. Μίλησα τηλεφωνικά μαζί του γιατί αυτός κάνει προεκλογικό αγώνα στην Κοζάνη και έχω εξασφαλίσει τη δέσμευση και των δύο υπουργών ότι αυτό το πράγμα αλλάζει πριν τις εκλογές. Τρίτο πράγμα είναι η εξισωτική αποζημίωση του 2014. Είναι 60 εκατομμύρια, πληρώθηκε μέχρι τώρα το 40% της εξωτικής αποζημίωσης του 2014, 40 εκατομμύρια ευρώ, μένουν άλλα 60 πίσω και αυτό γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια να καταβληθεί και θα είναι η πρώτη φορά στα χρονικά που η κυβέρνηση καταβάλει εξωτική αποζημίωση μιας χρονιάς στο ίδιο ημερολογιακό έτος. Αυτά με τις επισκέψεις μου στην Αθήνα. Καλά Σάββα. Από εκεί και πέρα,
Με ξέρετε όλοι. Σας θεωρώ δικούς μου ανθρώπους και έτσι θέλω να με θεωρείτε κι εσείς. Το Λάζαρο που τον ξέρετε χρόνια, το δικό σας άνθρωπο. Έχω κάνει μια διαδρομή πολύ δύσκολη τα τελευταία 7 χρόνια. Προσπάθησα να κοιτάξω και τα μεγάλα που αφορούν την Ημαθία, γιατί πιστεύω ακράδαντα ότι μέσα από το γενικό καλό θα προκύψει και για τον καθένα ξεχωριστά το προσωπικό ατομικό καλό. Πέρα όμως από αυτό, τα μεγάλα, που με πολύ μεγάλη προσπάθεια φρόντισα να τα επιδιώξω και που είναι συγκεκριμένα και έχουν αποτελέσματα. Ήμουνα τώρα στην κοπή της πίτας του Fast Now σας, της ομάδας. Μου ζήτησαν να παρεύω με τις γνωριμίες που έχω για να αντικατασταθεί ο Χλωτάπητας, ο Στέλιος ο Δάγκας ως αντιδήμαρχος αρμόδιος, να αντικατασταθεί ο Χλωτάπητας στο γήπεδο της Νάουσας. Σήμερα πήγα και στον Αδριανό, τον Υφυπουργό Αθλητισμού. Αύριο, Δέσποινα να ξέρετε, ζήτησα από τον Δάγκα και από τον Δήμαρχο να κάνει επειγόντως ένα έγγραφο για να προλάβουμε να το βάλουμε στις δημόσιες επενδύσεις, στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων του 2015, που ακόμη έχει τη δυνατότητα αυτή η κυβέρνηση να το φτιάξει τις επόμενες 3-4 μέρες. Αν το προλάβουμε, θα μπει στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Ξέρεις, Νομάρχη, τι σημαίνει αυτό, θα χρηματοδοτηθεί και θα έχει καινούριο Χλωτάπητα το δημοτικό στάδιο της Νάουσας. Επίσης, στην περιοχή όλα αυτά τα χρόνια στάθηκα στο ειδικό σχολείο της Νάουσας. Καταφέραμε κάποια στιγμή το ακατόρθωτο να πάρουμε ένα λεωφορείο 150.000 ευρώ από το ΠΑΠ με δικές μου πάλι ενέργειες και παρεμβάσεις. Κρατήσαμε ένα νοσοκομείο της Νάουσας σήμερα που είναι στο Λίδι και είναι απόλυτη προτεραιότητα και ανάγκη για τον κάθε Ναουσαίο και γενικότερα τους ανθρώπους της περιοχής. Κρατήθηκε γιατί ο σχεδιασμός, να ξέρετε, ένα χρόνο πριν ήταν να κλείσει αυτό το νοσοκομείο. Και αυτό το νοσοκομείο κρατήθηκε και κρατιέται και ενισχύεται και ενισχύθηκε με προσωπικές παρεμβάσεις, με τις καλές σχέσεις που διέθετα και διαθέτω και με τον Άδωνη τον Γεωργιάδη, τον Υπουργό Υγείας τότε. Τον κάλεσα και στην προσωπική μου εκδήλωση, στην οποία ήρθατε σχεδόν όλοι στις 14 Νοεμβρίου, και με τον Μάκη τον Βορίδη. Ενισχύεται με γιατρούς και νομίζω ότι θα καταφέρουμε και με τον καινούριο αξονικό τομογράφο που παίρνετε αξονικός τομογράφος, καταφέραμε να βρούμε μια τέτοια λύση και να έρθει και ένας αξονικός τομογράφος που το στερείται, να υπάρχει ένα νοσοκομείο κόσμημα το οποίο μπορεί να συμπαρασταθεί στις ανάγκες. Αλλά πέρα από τα μεγάλα αυτά και σε σχέση με τη στήριξη του αγροτικού εισοδήματος, ήμουνα και είμαι στον καθένα ξεχωριστά κοντά σε ό,τι πρόβλημα προσωπικό μπορεί να είχε ή να έχει. Από τη σύνταξη που δεν βγήκε ή καθυστέρησε, από τις επιδοτήσεις που δεν μπόρεσε να πάρει γιατί έπλεξε στα γραφειοκρατικά γρανάζια, από τη μεταθήση του καθενός στο στρατό